Γεια σας παιδιά, Άντρεας εδώ και σήμερα συνεχίζουμε τον κόσμο μας. Ναι παιδιά, καλά ακούσατε. Λοιπόν, συγγνώμη, από ό,τι βλέπω σας αρέσει τα βιντεάκια μου, είτε τεγάλια. Παιδιά, μου αρέσουν πολύ τα βιντεάκια μου, τα τεγάλια. Είναι πολύ τεγαλίνια. Καταλάβατε. Ελληνικά. Oh yes. Oh yeah. Λοιπόν, πάμε κάτω. Μάλλον αυτό το βίντεο θα το κάνω σαν mining episode. Παπ. Και σήμερα ελπίζω να δείτε το βιντεάκι μου. Ξέρετε ότι μία προβολή μου δίνεται θάρρος να συνεχίζω το σειρά. Μία προβολή, έστω μία προβολή μου δίνει το θάρρος να συνεχίζω τα βίντεο, ξέρω εγώ, τεγάλια. Ναι παιδιά, αυτό το βίντεο θα το ονομάσουμε... όσοι είδατε το τελευταίο βίντεο, ο Power Rangers του Terraria, ήταν μια εκδοχή του Ανδρέα. Ελπίζω να σας άρεσε εσείς. Ελπίζω να δείτε αρκετοί, γιατί ήταν ωραίο, έτσι. Ως το καλύτερο. Ό,τι μπορούσα έκανα, έτσι, ο Power Ranger του Terraria. Λοιπόν, συγγνώμη είπα να ακούγονται συγγνώμη να ακούγονται έτσι sounds όπως στο background. Δεν ξέρω. Λοιπόν. Εν τω μεταξύ αυτή το music είναι σε χαλαρώνει, είναι κάτι σαν μογγόλια σπασμένα. Απλά πατάμε, είναι έτσι εδώ. Σαν μογγόλια σπασμένα, έτσι. Πάει, είσαι απ' τη μια, πάμε. Εγώ σαν μογγόλια, έτσι. Πας από τη μία, παπ. Πηγαίνεις από τη μια, πηγαίνεις από την άλλη, παπ. Πηγαίνεις ακόμα μια από την άλλη, παπ. Σαν μογγόλια. Μάλλον εγώ θα γίνει και εργαστήριο, ξέρω εγώ τις παιδίες. Λέω τώρα, υπόψη. Λοιπόν. Ολοκλήρη αυτό το ψήρι. Πόσο το καλός είναι. Εντάξει, τώρα στο κλείσει για την πόρτα. Λοιπόν, τι άλλο μπορώ να φτιάξω. Φέρνει. Λοιπόν, ας τον τοποθετήσουμε. Τι άλλο. Copper bar. Μόνο αυτό. Τι άλλο μπορούμε. Copper brick. Ωραία. Toasty. Φτιάχνουμε μάλλον δύο. Έτσι, ωραία μου φαίνεται. Θα δω αυτό το σπίτι, έτσι. Εν τω μεταξύ, για να είμαι δικαιός, έχω ξαναπαίξει το παιχνίδι. Ξέρω περίπου τι πρόκειται να γίνει. Δεν έχω φτάσει ως πολύ αυτό φταίει. Αυτά φταίνε. Δεν ξέρω να ανοίγει η πόρτα μου.
μάλλον. Σήμερα θα πάμε για Adventure. Θα πάμε για τέτοιο, πώς το λες. Πάμε. Όπα, προσοχά. Για μου το... Το όνομα μου στην τεράστια θα είναι για βίντεο. Έτσι θα το μετακινήσω προς τα εδώ για να βλέπω κι εγώ. Πάμε. Πιστεύω ότι μου άρεσε αυτή η μουσική. Ναι. Πώς να το πω έτσι καλά. Όχι ανεκδότη. Πολύ όμορφη, ήρεμη. Δεν έχεις αυτή την αίσθηση ότι θα σου στείλει κάτι και θα σε σκοτώσει. Είναι αυτή η φάση. Ήρεμες μουσικές, όχι σε φάση έτσι τρομακτικές. Μ' αρέσουν οι χαλαρές έτσι σαν αυτή. Σκεφτείτε όλο το τοπίο έτσι, έτσι στα βουνά, να κόβεις ξύλο για να ζήσεις, να βρεις φαγητό και τα λοιπά. Σκεφτείτε να έχεις αυτή τη μουσική έτσι. Πόσο ωραίο. Όχι, αυτό δεν θα το ονομάζω Power Ranger πάλι. Δεν. Θέλω να πούμε καλά, παιδιά. Συγγνώμη, δεν ακούω κάτι. Εδώ μπορούμε να κάνουμε ένα τέτοιο, ένα ίσιο μέρος και θα βάζουμε ξέρω εγώ τα δέντρα μας. Έτσι ένα ίσιο πάτωμα, όσο έτσι βάζει και εδώ θα είναι το, όχι εργαστήριο, μπορώ να το πω, εδώ που θα φυτεύουμε τα δέντρα. Κόρν. Α, φυτεύονται σε μόνο πράσινο μέρος. Οκ. Λοιπόν, έχουμε wood, έχουμε τέτοιο. Όπως βλέπετε, ωραία περνάμε έτσι. Δεν είχατε πρόβλημα με το παιχνίδι. Λοιπόν, γράψτε μου κάτι στα comments. Μ' αρέσει να διαβάζω ιδέες. Μπορεί να μου πείτε πράγματα που ούτε εγώ δεν τα ξέρα. Ας πω. Ωραία. Open the door. Close the door. Έλα τώρα. Παμ. Ποιος. Δεν θα τη κάνει έτσι. Γιατί δεν θα φέρνεις όλα. Α, πήγαμε και το. Ωραίο φαίνεται. Το μέρος είναι ωραίο. Όχι και παλάτια και έτσι. Αυτό το παιχνίδι. Δεν ξέρω, δεν βρήκα και ποτέ. Και μιλάμε για ένα μοναδικό δέντρο. Ω, χαλκός. Θα τον πάρω. Βάλε. Ξεκίνα να κόβεις. Έτσι το, μουγκόγιας. Έτσι είμαι εγώ, μουγκόγιας είμαι. Με βάνδαλο. Είναι σαν το σαν του Minecraft. Όταν σπάει το ένα, φτιάχνει το άλλο. Ξέρετε ότι στο τεράρι για να αντιγραφεί από το Minecraft απλά βάλανε όπλα. Δεν ξέρω είδους όπλα. Τόσο βάλανε το Lake. Low. Βρήκαμε low. Έτσι, μουγκόλιες είμαστε εμείς. Έτσι θα ονομάσουμε μουγκόλιες στο βίντεο. Μπορεί. Oh my god. Oh! Νομίζω αυτό το χρησιμοποιία. What the hell is that? Go.
Αυτό χρησιμοποιεί κάτι. Ό,τι και να κάνει. Όλα. Λοιπόν, κάτω-κάτω θα βάζω και το. Oh my god. Τι είναι. Μπορεί να βρήκαμε και boss έτσι. Ω, τι κάνει αυτό. Δεν έχω δει. Είναι life crystal. Δεν έχω πια. Και αν είναι συν 20 ζωή. Τέλεια. Άρα τώρα έχουμε... Δεν πουλάμε τα toad. Τα tort. Τα tort. Πίδα. Ανάξιε. Συγγνώμη. Oh yep. Oh yep. Oh man. Έτσι, φοβάσαι να κατέβεις γιατί βλέπεις ότι... Έτσι, φοβάμαι εγώ. Τουμ. Φτάσαμε στο τέλος. Για... Δεν θα κάνουμε virtual σήμερα. Θα το κάνουμε άλλη μέρα. Θα το ορκίζομαι. Οπα. Ευτυχώς μπορώ και ανέβαινε, έτσι. Βρήκαμε χρυσορυχείο stone. Έτσι τώρα, Μογγόλιες θα είμαστε. Ερχόμαστε εδώ. Έτσι off camera θα μαζεύω καμιά 200 έτσι πέτρες. Μογγόλιας, κλασσικός Ανδρέας Μογγόλιας. Θα ονομάζουμε τα βίντεο μας Μογγολιάρα. Έτσι και αστεία τα λέω, έτσι. Όχι σοβαρά τώρα. Αστιάκια για να γελάσει. Έτσι. Μ' αρέσει να γελάτε εδώ μεταξύ, έτσι. Μ' αρέσει να μου γράφετε διάφορα comments. Μ' αρέσει. Έτσι τώρα να κολλούμε και πυρσούς. Α, πηγαίνουμε στην επιφάνεια του νερού. Ποια είναι η απορία που μπορούμε να λύσουμε. Μάλλον στις επιφάνειες μας. Όχι, με τις άλλες. Είμαι Μογγόλια. Σκάβω στη γη. Είμαι τρελός. Έχω τρελάνει εντελώς. Ωραία, το εργαστήριο μας από κάτω. Μεγάλωσαν. Πες μου ότι μεγάλωσαν. Μεγαλώνω. Είναι στην ανάπτυξη. Oh my god. Πάμε κάτω. The Maxi Tea in the Copper Peak Heights. Load bar. Wow. Λέω να φτιάξω έτσι λίγα κόπερα. Έτσι, 4, 9, 13, πολλά. 4. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Αχα, silver coin. Ωραία. Θα φτιάξω και ένα τέτοιο bow. Θα κάνω και ένα flame, λίγα flames τέτοια. Έτσι για αυτό. Μια χιλιάρα θα βάλω. Oh my god. Ναι, θα πάω να βάλω και τέτοιο, λέει νερό. Όλα έτσι. Εδώ είναι όλα έτσι. Τώρα θα ρίχνουμε και φλεγόμενα, αλλά και κανονικά. Fire arrow. Τι θέλεις εσύ. Oh. Να βάλουμε το material εδώ. Μπαμ.
φτιάχνει items. Copper Soundboard. Αλλά τι λέω. Όχι. Το θέλει 8. Το βάλω. Εγώ έχω wooden sword. Εντάξει, τώρα αρχίζει τα βάλει όλα. Θέλω να φτιάξω ένα πράγμα. Γιατί δεν μπορεί να φτιάξει τίποτα αυτό. Χριστιανέ! Χριστιανέ! Πόση ώρα γράφω. Έτσι δεν μπορώ να δω. Oh my god! Γιάννης. Α, γράφει. Εντάξει, δεν έβλεπα. Sorry guys. I need your help. Εντάξει, δεν ξέρω τι κάνει αυτό. Μεγαλώνει. Πάντως φακάει πολύ γρήγορα. Πα. Δηλαδή του βάζεις το material απλά και σου λέει ότι βάρουμε αυτό και θα σου δείξω ότι μπορείς να φτιάξεις. Wow! Αυτό φτιάχνεις αμέτρητα. Και το low. Αυτό είναι τι. Any iron bar. Τι. Heavy glow. Oh my god. Holy block. Παιδιά, το έχετε πάρει χαμπάρι ότι τρέλα μα. Φτιάχνεις λίγα με το γαλλικό, το καταλαβαίνω. Είναι αμήνυτος. Να μην μπορείς να φτιάξεις. Αυτό σου λέει μόνο. Δεν σέβεται. Είναι γενής. Δεν έμαθε να του λέει κάτι μάλλον. Τώρα κατάλαβα τι κάνει. Δεν θα φάει αυτό. Τώρα κατάλαβα. Όχι. Πίσω να κάτω. Ήρθαμε σπίτι. Εντάξει, είναι κάτι, όχι όπλο μπορώ να το πω, ούτε κάτι κακό. Είναι για καλό σκοπό. Για μια στιγμή, έλαβες. Αν του βάλω κόπερ τέτοιο, θα μου δείξει πώς μπορώ να φτιάξω αυτό, αλλά και αυτό. Θα σου δείχνει για να ξέρει να φτιάξει τέτοιο. Τώρα κατάλαβα. Χρειαζόμαστε δηλαδή πιο δυνατό crafting. Workbench. Έλα, βάλε και one fire. Έτσι να έχουμε λίγο όταν είναι λίγο Έλα, βάλω ακόμα ένα workbench. Εν τω μεταξύ, τι θέλει αυτό. God damn it. Έχω stone.
να μάθω, έχω καθόλου stone gear. Craft. Θα βάλω ένα stone και αυτό. Γεια. Καλά, τι κάνουμε, αριθμική έδωξα και το αλφάβητο. Το ABC το δε. Καλά τρελός. Κάτι δεν πάει καλά, αλλά πώς τα φτιάχνεις αυτά. Τι είναι αυτό πάει. Πάμε. Κανείς δεν χτυπάει τον Ανδρέα στο μαλλί. Έλα ρε. Σημαδάκι. Παπ. Το βρήκα να τα βάλω. Φορούσε τέτοιο. Παραπάνω, θα το πάρουμε 25 λεπτά, έτσι. 25 λεπτά. Ok, guys. Θα ξεβλάσω μογγόλες είμαστε. Βγάλω μισάωρο. Θα βάζουμε εδώ πίσω. Ωραία. Συγγνώμη αν δεν μιλάω πολύ στο βίντεο. Είναι λόγω προσήλωσης. Βέβαια, προσήλωση. Ωραία. Μεξινάου. Ωραία. Αυτό είναι πάλι. Πάμε στο εργαστήριο και θα το κλείσουμε. Πάντως θα την περιοχή λόγω για να μην έρχονται ασκεδασμοί και να μην κάνουμε στόλο τα πεντάκια και τα παιδιά. Και δεν πονάει. Ωραία σημαδάκι. Ωραία φίλε. Συγγνώμη. Παναγία μου ήρθαν κι άλλο. Ρε, δεν είναι τζάμπα τα βέλη. Εν τω μεταξύ δεν ξέρω τι κάνεις με το λένε. Ωραία. Είμαστε καλά. Μια χαρά και το μάτι. Δεν θέλω να πω. Τι μπορούμε να κάνουμε το LAN? Είναι... Wow. Epic stuff. Black LAN. Halloween bar. Αυτό είναι ακριβό. Βαζελίνη. Ναι, δεν είμαι ειδικός στο παιχνίδι. Παμ. Έξω. Δεν είστε καλύτεροι. Σουτ. Μας βγήκε 25 λεπτά. Έξω, κακό.
πάμε κάτω. Λοιπόν, να δούμε τώρα τι άλλο μπορώ. Ωραία. Συλλογή. Εδώ. Λοιπόν, guys, αυτό ήταν το επεισόδιο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, ένα subscribe, ένα share. Και ναι, κάντε μια εγγραφή, θα με βοηθήσει πολύ. Ένα view, γιατί θα με ενθαρρύνετε να συνεχίσω την σειρά. Και τα λέει πάλι την επόμενη φορά. Γεια σας!